Η Άνοιξη και ο χειμώνας της ψυχής. Κυκλοφορεί η πρώτη ποιητική συλλογή της Στέλλας Αρβανίτη από τις εκδόσεις Ηλιαχτίδα. Η συγγραφέας των βραβευμένων παιδικών βιβλίων, η ιστορία ενός μικρού ονείρου Καρύμ, τα δάκρυα της ζωής, το μυστικό της Μπρασκόγουρνας και το κυπαρίσι που έγερνε, κυκλοφορεί την πρώτη της ποιητική συλλογή από τις εκδόσεις Ηλιαχτίδα. Η Άνοιξη και ο χειμώνας της ψυχής. Περιέχει το πρώτο βραβείο ποίησης Κωστής Παλαμάς, ποίηματα για τα τέμπη, για τις φωτιές, αλλά και τις γυναικοκτονίες. Η Άνοιξη και ο χειμώνας της ψυχής, από τις εκδόσεις Ηλιαχτίδα. Για παραγγελίες στα τηλέφωνα 210 49 67 338 και 69 34 77 68 47. Μπορείτε επίσης να προμηθευτείτε το βιβλίο από τα βιβλιοπωλεία της γειτονιάς σας.